Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο εδώ στο King Channel, όπου θα μαθαίνετε πάντα πρώτοι για όλα τα νέα και spoilers από τις αγαπημένες σας σειρές και reality. Εξαθελών spoiler 26 ενάτου, όπως προαναφέραμε σε προηγούμενο βιντεάκι. Οι τρεις υποψήφιες προς αποχώρηση θα είναι η Μέρη Πετινάρη, η Μέη Εμμανουηλίδου και η Ιωάννα Τζαβέλα. Αυτό σημαίνει ότι οι Πορτοκαλί θα αναγκαστούν να χάσουν κι άλλο ένα μέλος από την ομάδα τους που ήδη έχουν ξεκληριστεί, καθώς οι μπλε παραμένουν 9 σε αντίθεση με τους Πορτοκαλί που όλο ένα χάνουν και περισσότερους παίκτες. Αυτή τη φορά θα είναι γυναικεία η μονομαχία, θα δούμε αυτές τις τρεις κοπέλες να αγωνίζονται και πάμε να δούμε το spoiler ποια από τις τρεις αυτές κοπέλες θα αποχωρήσει στις 26 Ενάτου από το Εξαθλόν. Θα αναμετρηθούν με έντονο πείσμα και επιμονή για να παραμείνουν στο παιχνίδι, όμως μία από αυτές τις τρεις κοπέλες θα αποχωρήσει από το παιχνίδι και θα είναι το τέλος αυτού του κύκλου για αυτή. Η κοπέλα λοιπόν που δεν θα καταφέρει να επικρατήσει στη μονομαχία αυτή θα είναι η Μέη Εμμανουηλίδου. Η Μέη δεν θα καταφέρει να πραγματοποιήσει το στόχο της να συνεχίσει παρακάτω στο Εξαθλόν, καθώς οι δύο αυτές κοπέλες, Μέρη και Ιωάννα Τζαβέλα, θα την εξοντώσουν σε εισαγωγικά σε αυτή τη μονομαχία αποχώρησης. Θα επικρατήσουν και έτσι η Μέρη και η Ιωάννα Τζαβέλα θα καταφέρουν να συνεχίσουν τον αγώνα τους στο Εξαθλόν, σε αντίθεση με την Μέη Εμμανουηλίδου που αποχωρεί από το Εξαθλόν. Αυτό ήταν το spoiler. Αν σας αρέσει μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή με κουδουνάκι και καλή σας ημέρα.